Η οικογένεια Σφέτκου ίδρυσε το 2014 τη Vora's Flavors με σκοπό να αξιοποιήσει τόσο τις αγνές πρώτες ύλες που παράγει σε δικά της χωράφια στην ευλογημένη γη της Μακεδονίας, όσο και τις παραδοσιακές συνταγές που κληρονόμησε από προηγούμενες γενιές. Στόχος είναι να συνδυάσουν αρμονικά το παραδοσιακό με το σύγχρονο και να προσφέρουν νέες γεύσεις με αρώματα από όλη την Ελλάδα. Η Vora's Flavors βρίσκεται σε συνεχή συνεργασία με την Αμερικάνικη Γεωργική Σχολή, ενώ συμμετέχει ενεργά σε εθνικές και διεθνείς εκθέσεις, καθώς και σε άλλες δραστηριότητες με μεγάλη επιτυχία. Η Vora's Flavors παράγει τα Mediterranean Yummy Spreads, τα οποία είναι αλύματα πιπεριάς με διάφορες γεύσεις, και τα Mediterranean Yummy Syrups, όπου είναι σιρόπια αρωματικών φυτών.